Λοιπόν, φτιάχνουμε την περικεφαλαία μας, μεταλλική. Από κομμάτια σιδήρου. Την οποία μπορούμε και να την φορέσουμε. Βέβαια δεν είναι για τα δικά μας μέτρα. Έχουμε το κοντάρι μας, είναι για ένα μικρό παιδί και το οποίο η κατασκευή του είναι απλή. Έχουμε εδώ και τους πολεμιστές μας. Βέβαια είναι η παραγγελία ενός μικρού παιδιού και εδώ πέρα έχουμε τους πολεμιστές μας, οι οποίες φτιάχνουν από κομμάτια, από ρετάλια. Κατασκευή είναι δικής μας έμπνευσης, από σωλήνα, λαμαρίνα, από ζουμπά κομμάτια, τροχούς. Το χρώμα είναι φυσικό, το σίδερο βερνικωμένο και είναι μια ωραία κατασκευή, εμφανίσιμη, πρωτότυπη και προπάντων ελληνική. Εδώ πέρα, όπως μπορείτε να δείτε, έχουμε και την κατασκευή διαφόρων όπλων, μινιατούρων, σίδερο, αντοχής στο χρόνο, βερνικωμένο. Και είναι ένας τρόπος για να ξεγελάσει τον κλέφτη. Είναι βερνικωμένα αυτά, ψημένα βερνικωμένα, μεταλλικά, από σωλήνα και λαμαρίνα.